Τι, έλα, κανονικό φαουλάκι ήταν αυτό. Κίτρινη, ούλαλα. Ωραία, τέλεια. Αχα, πάμε. Τι θες, ψητ. Τι είναι αυτό? Το πετάς μέσα εκεί. Όχι. Άι. Έλα. Πούι. Ραμπαμπόσκι, σκύβιδι. Σου είπε κανένας να πάρεις. Γκολ! Γκολάκι! Γκολάκι, γκολ! Γκολάκι, ουλαλά, γκολάκι, γκολάκι, γκολάκι. Τι γκολάκι ήταν αυτό, Παναγίτσα μου. Πώς φιλανάκο. Ώρα για φαουλάκις. Εδώ είσαι. Να φανταστείτε, πριν είχα κάνει και ψαλιδάκι κιόλας. Είχα κάνει 4 ψαλιδάκια. Και τα χάσα. Πιέστηκε πάνω του. Πού πας ρε Παμπαπέ, δεν φεύγεις. Από Αντώνιο δεν φεύγεις. Από Τζουλέι δεν φεύγεις. Έλα εδώ ρε, γκαστρωμένο. Οπαλάκια. Εδώ σε έχω. Οπα. Μπλάκα. Πού πας? Τι κάνει τούτο αυτό εδώ? Άντε. Τώρα. Όπα. Όπα. Ουι. Δεν έβαλα δύναμη και δεν θέλω να κάνω power shot. Κάνω φάουλ. Όπα. Πάρ' το. Πάρ'. Oh yeah. Γαμώ. Πάρ' το. Έλα, κόκκινη, δώσε την κόκκινη. Δώσε κόκκινη. Κίτρινη στον Εμπαπέ. Ουλαλά. Κίτρινη στον Εμπαπέ. Κίτρινη στον Εμπαπέ. Τι κάνεις ρε? Έβγαλε το κολομποτάκι. Κατρασκαλιά, Hall time, yeah, baby. Baby. Αχ. Περιμένετε, έκανα χάρικεν. Φάουλ. Κίτρινη. Ο Κέν δεν είναι αυτός. Μπρο, απλά το ακούω. Α, ο Τεμπελέ είναι αυτός. Ο Τεμπελέ πήρε κίτρινη. Δεν πρέπει να το αυτό. Γκολάκι, Παναγίτσα μου, τι γκολάκι ήταν αυτό ρε? Τι γκολάκι ήταν αυτό? Παναγίτσα, μια να δούμε εδώ. Πάμε πασούλα. Πού πάσα? Ο Τεμπελέ. Πού? Yeah, baby. Ο Τεμπελέ ήταν αυτός.
Τον Μπελέ. Μπρο, άμα προχωρούσε λίγο πιο δίπλα, δεν θα ήταν για μένα. Πρώτα θα κάνω ένα ψελιδάκι για σας, επειδή σας αγαπώ. Και πήγαμε στους 50 subscriber. Και αυτό μου είναι αρκετό. Είναι για το Γκάβο. Ο Μπέλιχα μου το ρίξε. Μπορείς να δώσεις και δίπλα, ξέρεις. Ω, καλά! Το χάσα από μπροστά από το... Ωραία. Θα κάνω ένα ψαλιδάκι για εσάς. Oh, yeah. Όχι! Δοκάρι! Άμα δεν ήταν δοκάρι θα μπαινε. Πίστεψε. Έλα. Μπρο, ο Μπέλιχαμ είναι άχρηστος ρε. Έλα τώρα ένα ψαλιδάκι για εσάς. Έλα, αυτό το φάω για μένα από εσάς. Το γλίτωσε. Δεν το γλιτώνεις. Το είπα. Τι κάνω αυτό, ρε. Η μπάλα στα περιστέρια. Ο Σάκα. Ο Σάκα είναι ο πιο νουμπάς. Έλα. Yeah. Όχι, γάμα. Όχι. Hello. Τι κάνω ρε. Τι κάνω. Άντε πάρ' το μισή ώρα να σουτάρεις. Μπείτε μέσα. Μάκες. Αυτό θα είναι για σάπα. Ρε, όταν μιλάω για τους subscriber, δεν θέλω να μιλάω. Ήταν και καλός ή αυτό ρε. Πετάς. Πέτω το στο κάτω. Μη με κοιτάς, πέτω το στο κάτω, δεν κάνει. Στο τζάκι. Γιατί? Δεν κάνει ρε. Έχει υγρό μέσα, τελείωνε, ξύπνα. Ναι, πολύ. Ο άλλος τρέχει. Μάγκες, αυτό ήταν το βίντεο. Άμα σας άρεσε βάλτε ένα like, ένα subscribe. Και περιμένετε κι άλλο βίντεο θα έρθουν τέτοια. Θα έρθουν κι άλλα τέτοια βίντεο. Αυτά από μένα. Bye! Bye. Αυτά. Bye.